Azerbaş, ismim soy ismim Supi Nejat Ağırnaslı, doğum tarihim 22.09.1984, anne adım Ayşe Nuray, baba adım Nazif Hikmet. Serkeftin Eva. Ήρωες απ' τα βουνά, ήρωες με 12 ζωές, κάστρα του Ολύμπου και του Πάρνασσου φαντάσματα, ήρωες μες στα χαλάσματα, κάστρα του Ολύμπου και του Πάρνασσου φαντάσματα, ήρωες μες στα χαλάσματα. Αίματα, κόκκινο νερό, αίματα, ποτάμι βουερό, πήρες στην Αλαμάνα και φωτιά στο Γοργοπόταμο, και φωτιά στο Γοργοπόταμο, πήρες στην Αλαμάνα και φωτιά στο Γοργοπόταμο, και φωτιά στο Γοργοπόταμο. Εμπρός, αδέρφια, εμπρός, κι είναι μαζί μας ο λαός στα πιο μεγάλα μας τα κατορθώματα, μες στις πέτρες και στα χώματα. Θάνατος, μαύρος αδερφός, θάνατος, θα γίνω θάνατος, πήρες στην Αλαμάνα και φωτιά στο Γοργοπόταμο, και φωτιά στο Γοργοπόταμο, πήρες στην Αλαμάνα και φωτιά στο Γοργοπόταμο, και φωτιά στο Γοργοπόταμο. Αέρα στις κορφές, μαύρο φεγγάρι στις καρδιές. Έλα και πάρε τη μόνο σου τη λευτεριά, με τραγούδια, όπλα και σπαθιά,